Καρή και θα τη ρωτήσουμε για τις εντυπώσεις που σχημάτισε στην επίσκεψη που έκανε στη Θάσο. Γεια σας κυρία Δελικάρη, καλημέρα. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Σας είδαμε στη Θάσο που ήσασταν και πήγατε και στο δασαρχείο και στην πυροσβεστική υπηρεσία, αλλά σίγουρα τα είδατε όλα. Ρίξατε και μια ματιά στον τουρισμό. Βεβαίως. Επισκέφθηκα την 5η, 12 Ιουνίου τη Θάσο, όπου είχα την ευκαιρία, όπως είπατε, να πραγματοποιήσω μια σειρά συναντήσεων με φορείς του νησιού αλλά και με τους κατοίκους. Η Θάσος μας είναι ένα νησί που αποτελεί το διαμάντι της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Είναι η ναυαρχίδα, όπως λέμε, του τουρισμού της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας και γι' αυτόν τον λόγο προσελκύει εκατοντάδες χιλιάδες τουριστών κάθε χρόνο, τόσο από το εξωτερικό όσο και από την Ελλάδα. Οπότε όλοι μας νομίζω την προσέχουμε ιδιαίτερα. Είναι ζωτική σημασία να σκύψουμε πάνω στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τόσο οι φορείς όσο και οι κάτοικοι και να προσπαθούμε πάντα να δώσουμε λύσεις, να ακούσουμε τους ανθρώπους, τους φορείς, να βοηθήσουμε στην περαιτέρω ανάδειξη των προοπτικών, των ιδιαίτερων προοπτικών που διαθέτει το νησί. Είναι πιο οργανωμένα τα πράγματα φέτος? Είναι. Νομίζω ότι η Θάσος πάντα πριν υποδεχθεί τους πρώτους επισκέπτες προσπαθεί να είναι όσο το δυνατόν πιο οργανωμένη, κάθε χρόνο και καλύτερα για μένα η Θάσος και κάθε χρόνο ομορφότερη. Επισκέφθηκα το πυροσβεστικό κλιμάκιο της Θάσου, ήταν η πρώτη στάση που έκανα, γιατί οι πυρκαγιές είναι ο μεγάλος φόβος μας καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού και το ζήσαμε αυτόν τον εφιάλτη στην Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας πέρυσι και πρόπερσι. Πολλές φορές έχω αναδείξει ζητήματα που αφορούν στην πολιτική προστασία και στην πυροσβεστική και για την Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας συνολικά, αλλά και για την Θάσο ειδικά. Βιώνουμε την κλιματική αλλαγή και τις συνέπειες της κάθε χρόνο όλο και περισσότερο και όλο και εντονότερα. Μίλησα με τους ανθρώπους που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή. Στην πυροσβεστική της Θάσου λοιπόν, ναι. Φυσικά και τους εποχικούς πυροσβέστες και ακούμε πάντα τις αγωνίες, τα αιτήματά τους που αφορούν φυσικά την ενίσχυση σε ανθρώπινο δυναμικό. Αυτό, ξέρετε, σε όλα τα τμήματα είναι αυτό που ακούμε, ότι θέλουμε περισσότερους ανθρώπους, θέλουμε περισσότερους οδηγούς πυροσβεστικών οχημάτων. Και υλικό φυσικά και οχήματα, γιατί κάποια στιγμή και αυτά αρχίζουν να έχουν προβλήματα, χρειαζόμαστε και καινούργια οχήματα. Αυτά είναι πράγματα που τα έχω ήδη θέσει στην πολιτική ηγεσία του αρμόδιου Υπουργείου και τους έχω πει ότι οφείλουμε με κάθε τρόπο να προστατεύσουμε το μοναδικό φυσικό κάλους της Θάσου. Ένα πολύ σημαντικό βήμα γίνεται με την ίδρυση της ΕΜΟΔΕ, της Ειδικής Μονάδας Δασικών Επιχειρήσεων με έδρα την Καβάλα, που πολύ σύντομα θα ψηφιστεί το σχετικό νομοσχέδιο και θα υλοποιηθεί ένα αίτημα που κι εγώ το είχα θέσει. Θα επηρεάσει και τη Θάσο, λέτε? Κοιτάξτε, πάντα όταν υπάρχει ανάγκη, ξέρετε ότι στη δική μας περίπτωση είναι πολύ καλό ότι η Θάσος δεν είναι μακριά από την... Άρα λοιπόν είναι καλό νέο και για τη Θάσο, ναι, κινητοποιούνται άμεσα όλοι. Ελπίζουμε ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα, γιατί πάντα όλοι οι κάτοικοι της Θάσου, όχι μόνο οι υπηρεσίες, βρίσκονται σε επαγρύπνηση όσον αφορά αυτό το ζήτημα. Μετά την πυροσβεστική επισκέφθηκα φυσικά τον Δήμαρχο της Θάσου, πήγα στο Δημαρχείο. Με τον Δήμαρχο τον Λευτέρη τον Κυριακίδη έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία από την αρχή της θητείας μου. Μιλάμε για όλα τα θέματα που ενδιαφέρουν το νησί και εκεί μπορεί κανείς να έχει μια συνολική εικόνα, γιατί ο Δήμαρχος, ξέρετε, συγκεντρώνει πάντα όλα τα ζητήματα, τα θέτει υπόψη μας, συνεχώς μας στέλνει έγγραφα, δηλαδή ό,τι φεύγει από το Δημαρχείο προς τα Υπουργεία τα λαμβάνουμε και οι βουλευτές και γνωρίζουμε ανα πάσα στιγμή τι χρειάζεται από άποψη παρεμβάσεων. Κοινός γνώμονας των ενεργειών και των συζητήσεών μας είναι η ανάπτυξη του νησιού και η επίλυση προβλημάτων. Προσωπικά είμαι πάντα δίπλα στον κόσμο της Θάσου, φροντίζουμε για το καλό του νησιού, έτσι, ενός νησιού που πιστεύω ότι κάθε χρόνο γίνεται ομορφότερο. Εγώ βλέπω τη Θάσο κάθε χρόνο πιο όμορφη. Πήγατε και στο δασαρχείο?
Πήγα φυσικά και στο δασαρχείο, γιατί το δασαρχείο επιτελεί μια πολύ σημαντική αποστολή, που είναι η διαφύλαξη του φυσικού περιβάλλοντος της Θάσου, και συναντήθηκα με τον προϊστάμενο της υπηρεσίας, τον Γιώργο Ντοράνη, και είχαμε μια ουσιαστική συζήτηση. Είναι θεμελιώδες όλοι οι συναρμόδιοι φορείς να συνεργάζονται αρμονικά για το κοινό καλό. Και ο κύριος Ράνης το έχει πετύχει αυτό, γιατί έχει μια πολύ καλή συνεργασία με την πυροσβεστική και με τους ανθρώπους. Ξέρετε, στο νησί γνωρίζονται και όλοι προσωπικά, και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, και έχουν και πολλούς εθελοντές. Όλοι προσπαθούν για το άριστο αποτέλεσμα, έτσι ένα καλοκαίρι χωρίς φωτιές, χωρίς προβλήματα. Είναι πραγματικά αυτό που προσευχόμαστε όλοι, και φροντίζουμε έτσι να αποκτούμε και τις δυνάμεις που χρειαζόμαστε. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω ότι και ο λιμενάρχης της Θάσου, που τον επισκέφτηκα φυσικά και αυτόν, μας είπε για τα ζητήματα, γιατί δεν έχουμε φέτος ενίσχυση και τη χρειάζεται άμεσα. Μου είπε συγκεκριμένα ότι χρειάζεται 2 άτομα για κάθε μήνα, και μετά μου είπε ότι μπορούμε να τα βολέψουμε, μπορούμε να εξυπηρετούμε τον κόσμο, γιατί έχουν να διαχειριστούν μεγάλες τουριστικές ροές το καλοκαίρι, οπότε είναι αναγκαία η ενίσχυση, και αυτό θα το θέσω στην επίσκεψη που έχω στο Υπουργείο Ναυτιλίας. Έχω ραντεβού με τον κύριο Κικίλια αύριο, οπότε θα μιλήσουμε για αυτό το ζήτημα, για την ενίσχυση του λιμενικού σώματος. Εκεί που ήσασταν στο Δημαρχείο της Θάσου, δεν μπορεί να μην δεν σας είπε ο κύριος Κυριακίδης για αυτή την περιβόητη πρόταση να αποθηκευτεί διοξίδιο του άνθρακα στα κοιτάσματα του Πρίνου. Έχετε εκφράσει άποψη? Αυτό είναι ένα θέμα που ξέρετε, εδώ και πολλούς μήνες απασχολεί ευρύτερα το νησί, τον κόσμο του νησιού, και φυσικά και τον Δήμαρχο και όλους τους φορείς. Νομίζω ότι θα πρέπει να ενημερωθούμε σχετικά από όλους τους αρμόδιους. Είδα και χθες τα δημοσιεύματα, και ο Λευτέρης ο Κυριακίδης προσπαθεί να έχει την καλύτερη ενημέρωση, για να μπορούν να καταλάβουν αν θα υπάρχουν και τι συνέπειες θα υπάρχουν στο νησί αν θα γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε και εμείς περιμένουμε το ίδιο, έτσι, την ενημέρωση. Δεν υπάρχει λόγος να διατυπώσουμε κάποια βεβαιασμένη κρίση για ένα θέμα με περιβαλλοντικές παραμέτρους. Και θέλουμε όλοι το καλύτερο για το νησί, οπότε θα πρέπει να υπάρξει η απαραίτητη ενημέρωση σε όλα τα επίπεδα. Τι θα γίνει, γιατί ξέρετε η Θάσος από τη δεκαετία του 70 είχε τα πετρέλαια. Το θέλαμε αυτό, νομίζω, ήταν μια μεγάλη επένδυση για την περιοχή μας. Τώρα αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Οπότε νομίζω ότι θα πρέπει όλοι να ενημερωθούμε, και αυτό θα γίνει. Δεν ξέρω αν θα γίνει μέσα στο καλοκαίρι, γιατί ξέρετε πάντα τα νησιά λειτουργούν με άλλους ρυθμούς το καλοκαίρι και δίνουν σε άλλα ζητήματα βαρύτητα. Είδατε δουλειά στα μαγαζιά λοιπόν, είδατε τουρισμό, τι ακούσατε? Γιατί μπορεί να είμαστε στην αρχή της σεζόν, αλλά σίγουρα οι κάτοικοι της Θάσου κάνουν συγκρίσεις, είναι βέβαιο αυτό. Εντάξει, υπάρχουν, περπατήσαμε και στον πεζόδρομο, στο λιμένα, μπόρεσα να επισκεφτώ μόνο τον λιμένα. Η επόμενη επίσκεψή μου θα είναι σε ολόκληρο το νησί, θα έχω περισσότερο χρόνο. Υπάρχει κόσμος στη Θάσο, και η σεζόν ξεκινάει ήδη από το Μάιο. Φέτος βέβαια ο Μάιος δεν ήταν ιδιαίτερα καλός μήνας, γιατί ο καιρός δεν βοήθησε τον τουρισμό. Είχαμε βέβαια βροχές, που αυτό ήταν καλό για άλλους λόγους όσον αφορά την άρδευση, αλλά ο τουρισμός χρειάζεται και λίγο καλύτερο καιρό, τουλάχιστον ο εσωτερικός τουρισμός, γιατί οι τουρίστες ήδη έχουν κλείσει τα πακέτα. Περιμένουν κόσμο. Τώρα από τέλος Ιουνίου νομίζω ότι θα αυξηθεί κατά πολύ ο τουρισμός της Θάσου. Υπάρχουν προοπτικές και για την ανέγερση νέων ξενοδοχειακών μονάδων. Περιμένουν οι άνθρωποι. Είχα την ευκαιρία να συζητήσω με κάποιους
επιχειρηματίες. Όλοι βλέπουν θετικά την αύξηση του τουρισμού και την μεγάλη πλέον χρονικά όπως διαμορφώνεται σεζόν. Δηλαδή η Θάσος παλιότερα όταν ήμουν εγώ παιδί και πιστεύω το ξέρετε κι εσείς, είχε μια τουριστική περίοδο γύρω στις 15-20 μέρες. Και τώρα φτάνουμε να διεκδικούμε εξάμηνη τουριστική περίοδο και για μένα, να σας πω την αλήθεια, και μεγαλύτερη. Νομίζω ότι το νησί είναι τόσο όμορφο και έχει τόσα πολλά να προσφέρει, ώστε αν υπάρχει το ανάλογο προσωπικό, γιατί εκεί τίθενται τώρα ζητήματα, στο να βρει κανείς προσωπικό να στελεχώσει τα εστιατόρια, τις ξενοδοχειακές μονάδες κτλ. Και περισσότερους μήνες εφόσον το θέλουν οι επιχειρηματίες. Γιατί πέρυσι το τέλος Οκτωβρίου, ας πούμε, είχαμε κόσμο στη Θάσο. Μάλιστα. Η αισιοδοξία μας βγάζετε, θετική ματιά μας βγάζετε. Εντάξει, παντού υπάρχουν προβλήματα και όπως σωστά είπατε, παντού υπάρχουν ελλείψεις προσωπικού. Γιατί να μην υπάρχουν και στο λιμενικό σώμα και στην πυροσβεστική στη Θάσο. Περιμένουμε και από εσάς τους πολιτικούς, τους ερετούς που λένε, να πιέσετε. Περιμένουμε το ραντεβού σας αύριο. Ευχαριστούμε. Ναι, που έχουμε επίσης το ραντεβού να θέσουμε ζητήματα ζωτικά για το νησί, όπως είναι το έργο της κατασκευής προβλήτα λιμένα στο Βαθύ, που είναι ένα έργο με προϋπολογισμό πάνω από 1 εκατομμύριο. Είναι σε καλό δρόμο, πιστεύουμε θα ξεκινήσει μέσα στο 2025 και θα ολοκληρωθεί το 2026, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε 20 φεριμπότ νομίζω που κινούνται στη γραμμή. Και δεν έχουν που να δέσουν. Και δεν έχουν που να δέσουν. Είναι μόνο 10 οι θέσεις στάθμευσης στη Θάσο, τα υπόλοιπα βλέπετε περιφέρονται Κεραμωτή, Καβάλα κτλ. Ναι. Οπότε πρέπει να λύσουμε αυτά τα ζητήματα. Ένα άλλο ζήτημα που θα θέσουμε είναι και τα λιμενικά τέλη, τα οποία θα μειωθούν φέτος σύμφωνα με την πρόσφατη απόφαση του Υπουργείου Ναυτιλίας για τη συγκράτηση των τιμών των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων, και τα χρήματα αυτά είναι απαραίτητα για το λιμενικό ταμείο της Θάσου, άρα ίσως θα πρέπει να αναζητηθεί μια άλλη λύση για να μην πέσει πολύ αυτό το ποσό που θα χάσει το λιμενικό ταμείο, το οποίο επίσης έχει να επιτελέσει ένα πολύ σημαντικό έργο. Μίλησα με τον κύριο Μανίτσα, τον Δημήτρη Μανίτσα, που είναι ο πρόεδρος, και θα προσπαθήσουμε να δούμε τι λύσεις μπορούμε να βρούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Καλή συνέχεια. Καλά. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές. Γεια σας.